Για του Νταλέ, ήλεγξε ο Ποτουρίδης. Γεμίσει ο Γκαλίτσιος για τον Πάντελιτς. Βάλα είναι out. Τον Φετφατζίδη και ο Μέλμπερκ που γυρίζει πίσω στον Πάρδο. Έκανε λάθος ο Ισπανός. Ο Γεωργιάδης σε μια προσπάθεια θα φέρει την μπάλα μπροστά, θα κάνει μια λόμπα, η μπάλα είναι out. Πρώτη αξιοσημείωτη φάση στο μάτς. Γαλανόπουλος απομάκρυνε, ο Νταλέ διεκδικεί με τον Ποτουρίδη, είναι δυνατός ο σεντερφόρ του Πανσεραϊκού, παίζει ωραία με τον Τάτιτς στο 1-2. Για να δούμε τον Γάλλο που βγάζει από την άλλη πλευρά στον Γεωργιάδη, το πλασέ άστοχο. Μεγάλη ευκαιρία για τον Πανσεραϊκό, η φάση στο μάτσο τώρα στο 22. Ζαϊρή, μια γλυκιά σέντρα από τον Ζαϊρή, δεν είναι άσχημη, αλλά πρόλαβε και έγινε τρίτο στόπερ εκεί. Ο Άλβαρες, ο Ουρουγουανός, κάνει καλό μάτσα αμυντικά για τον Πανσεραϊκό. Και ο Μοδέστο έχει δεξιά του τον Ζαϊρή. Μια σέντρα, βγαίνει ο Ρατμάν, δεν συνοήθηκε. Το σούτ άστοχο. Εδώ είναι η μεγάλη ευκαιρία του Ολυμπιακού στο πρώτο ημίχρονο, στο 45. Γκαλίτσιος και υπάρχει κενό στα δεξιά για τον Ολυμπιακό με τον Φετφατζίδη να πέφτει στο έδαφος. Αφήνει ο Χαραλαμπίδης. Εδώ νωρίτερα ο Φετφατζίδης με τον Σέσαρ Κάστρο. Όχι, δίκιο έχει ο Χαραλαμπίδης. Με τον Ριέρα να συγκλίνει, να κάνει ένα σούτ, την μπάλα κοντράρει και φεύγει κόρνερ. Το ζεσταίνεται και ο κόσμος, βλέπει τον Ολυμπιακό να πιέζει. Εκτέλεση κόρνερ, ο Ραούλ Μπράβο, ο Ρατμάν, νέο κόρνερ. Ο Ανάκογλου πήρε μπάλα, ο Κάστρο με τον Ανάκογλου. Δύσκολα πράγματα αυτά εκεί, καταπληκτική ενέργεια του Φετφατζίδη. Οριζόντιο δοκάρι και out. Στη φάση του μάτς για τους γηπεδούχους. Καταπληκτική τρίπλα στον Κέρλα. Ζαϊρή. Το Γαλανόπουλο θα βγάλει τη σέντρα για τον Πάντελιτς. Αυτός στριφογυρίζει, απέφυγε τον αντίπαλό του. 1-0 ο Ολυμπιακός με μια κλασική κίνηση center for από τον Μάρκο Πάντελιτς. Καταπληκτική προσπάθεια από τον Πάντελιτς. Προσπάθεια πραγματικά μεγάλου center for. Πέφυγε τον Κέρλα, δεν τον πρόλαβε ο Μαουενέ. Και θα δει και κάρτα ο Πάντελιτς για τον τρόπο που πανηγύρισε. Φετφατζίδης με τον Κέρλα θα κάνει το σουτ. ΣΥΡΙΖΑ από το δεξί δοκάρι του Ρατμάν. Προσπαθεί να κατεβάσει όταν λέμε αντίπαλο τον Ποτουρίδη, βρέθηκε στο έδαφος και σφυρίζει πέναλτι ο Χαραλαμπίδης. Φάση που ξαναβλέπουμε με το κοντρόλ του Νταλέ, τον έχει αγκαλιάσει ο Ποτουρίδης, τον τραβάει από τη φανέλα και με τα δύο χέρια. Νομίζω είναι πέναλτι. Είναι πέναλτι το οποίο θα έλεγε κανείς χρεώνεται στην απειρία. 65 λεπτά παιχνιδιού. Η εκτέλεση 1-1. Στο 65 παγώνει το Γεώργιος Καραϊσκάκης αφού ο Γεωργιάδης πετυχαίνει το πέμπτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Θα μπει ο Αβραάμ Παπαδόπουλος στο παιχνίδι στη θέση του Γιάννη Ποτουρίδη, ο οποίος δείχνει ότι να έχει πρόβλημα κόντρα στον Ντάλε. Για να δούμε τον Γεωργιάδη, Νίκο, ο οποίος κάνει ωραία τρίπλα, αποφεύγει Πάρδο και Ραούλ Μπράβο και κάνει το 2-1 στο 22. Ολική επαναφορά για τον Πανσεραϊκό που ανατρέπει το αποτέλεσμα και βρίσκεται αυτός τώρα μπροστά στο σκορ. Δεν πρόλαβε να κάνει ο Βαλβέρδε την αλλαγή του Ποτουρίδη, ο οποίος έχασε τον Γεωργιάδη εδώ ο μικρός. Λάθος εκτίμηση εδώ του Ραούλ Μπράβο. Μπάλα πέρασε από τον Ποτουρίδη. Ναι, βέβαια. Εδώ βλέπετε ο Ραούλ Μπράβο, λογικά είναι δική του η μπάλα. Τον πέρασε η μπάλα, τρώει και τη δεύτερη τρίπλα. Ο Πάρντο είναι κάτω. Μοδέστο, ο οποίος σηκώνει υπέροχα για τον Ριέρα. Στο έδαφος αυτός, συνεχίστηκε η φάση, για να δούμε. Μέτρησε τον γκολ ο Χαραλαμπίδης. Εδώ πρέπει να πούμε ότι μάλλον ο Χαραλαμπίδης πρέπει να έχει γίνει λάθος, έτσι. Έχει σηκώσει τη σημαία του βοηθός για offside. Για να δούμε τελικά. Δεν ξέρω αν έγινε offside, Γιώργο, αλλά στο πέναλτι δεν υπάρχει πλέον έκτημα.
Εάν, εκτός και αν δεν θεώρησε ότι έγινε πέναλτι στο Ριέρα. Ναι, αυτό είναι σωστό, γιατί έγινε πέναλτι στο Ριέρα. Από τη στιγμή που έγινε πέναλτι δεν υπάρχει πλέον έτοιμο. Για να δούμε. Είναι το offside που προηγείται. Όχι, offside δεν υπάρχει. Offside δεν υπάρχει. Εδώ υπάρχει πέναλτι βέβαια. Και μετά υπάρχει offside. Εκτελεστής ο Ριέρα. Πέναντι στον Ραντμάν. Θα βρει την μπάλα ο τερματοφύλακας του Πανσεραϊκού, αλλά αυτή θα καταλήξει στα δίκτυα. 2-2 από τον Αλμπέρτ Ριέρα. Κεφαλιά του Μέλμπεργκ. Μπάλα λίγο έξω, το δεξί δοκάρι του Ραντμάν. Ζαϊρή βρίσκει τον Ρόμενταλ. Δεν offside τον Δανός, θα περάσει για τον Πάντελιτς. 3-2 ο Ολυμπιακός. Εδώ η πάσα, καλύπτεται ο Ρόμενταλ από τον Μαουενέ. Καθόλου ξεκάθαρη φάση. Και το 3-2 για τους ερυθρόλευκους. Εξαιρετική πάσα του Ζαουάτ Ζαϊρή. Φάουλ με τον Ριέρα. Απευθείας εκτέλεση, καταπληκτικό γκολ από τον Αλμπέρτ Ριέρα στο 89. Και δεύτερο γκολ για τον Ριέρα. Δεύτερο απόψε, πέμπτο στη σεζόν. Άνοιξε το τείχος.